Πάω να πάρω ένα ερευνητικό. Όταν γυρίσω θέλω αυτόν τον αλήτη, αυτόν τον τυχοδιώκτη έξω από το σπίτι μου. Να μην τον ξαναδώ. Και εμείς οι δύο θα μιλήσουμε σοβαρά. Πολύ σοβαρά. Συνεννοηθήκαμε? Φελή, εκνευρίστηκε πολύ η μητέρα σου, Αν δεν θέλει να δει εσένα, δεν θα δει ούτε και εμένα. Πάμε να φύγουμε. Πάμε. Άσε με να σου εξηγήσω, Διέγκο. Τι να μου εξηγήσεις, τι μπορείς να μου πεις δηλαδή? Ξέρεις κάτι, παραδέξω ότι σε νίκησα και εσύ απέδειξες στην Αυγουστίνα τι αλήτης είσαι. Σε περίπτωση δηλαδή που αμφέβαλε. Περίμενε. Δηλαδή δεν θα με χτυπήσεις? Τι λες τώρα? Πήρα το βαν του Έντγκαρ και αυτό με βοήθησε να ξεθυμάνω. Είναι ακόμη έξω. Κάποια παιδιά ήθελαν να πάνε βόλτα και ξέρεις τον Έντγκαρ, δεν λέει όχι, Είναι έξω με το βαν? Ναι, πήγαινε. Είναι στην πόρτα. Αν θες να το οδηγήσεις, βιάσου, πριν φύγει. Καλά. Γρήγορα. Πάω. Πλύνε τα χέρια σου. Εσύ τα πλύνες? Έντγκαρ, εσύ είσαι ντουλάπα. Δεν είμαι ο Έντγκαρ, δεν τον ξέρω. Να σου πω, περνιέσαι για έξυπνος? Ναι, καμιά φορά. Ξέρεις τι κάνω εγώ με τους έξυπνους που εξαπατούν τους φίλους μου και θέλουν να μου τη φέρουν? Μ' άρεσε πολύ που μιλήσαμε. Και εμένα. Έλα, πάρε την Ινές. Δεν θέλω. Έλα τώρα, Πάμπλο. Δεν θέλω. Έλα, δεν πρέπει να μάθεις τι θέλω. συμβαίνει με τον μπαμπά σου. Να μάθουμε τι έγινε, αν έπαθε κάτι. Έλα, πάρε. Έλα. Γεια σου, Ινές. Ναι, εγώ είμαι ο Παύλο. Μπορείς να μου πεις τι έπαθε ο πατέρας μου? Τι? Αποκλείεται. Νευροψυχιατρική κλινική του Λος Άρκες. Για να δούμε. Τι κάνεις εσύ εκεί? Τίποτα. Κοιτάω τι θα φορεθεί το καλοκαίρι. Τι είναι στη μόδα. Από ό,τι ξέρω, ποτέ δεν σε ενδιαφέρει η μόδα. Οι άνθρωποι αλλάζουν. Κι εγώ άλλαξα. Τώρα με ενδιαφέρει η μόδα. Τέρμα. Για να δω. Μπορώ να μάθω τι ψάχνεις ειδικά εδώ? Τι ψάχνεις στο Λος Άρκες? Θες να σωθείς, δεν έχεις χρόνο, θέλει ρίσκο να τα καταφέρεις. Μην το σκεφτείς, μην το φοβάσαι, πάρε το ρίσκο και μην κρατιέσαι. Μην ασχολείσαι με κλαμαφωνές, κάτσε καλά κι όλα θα περάσουν. Θέλει ηρεμία, θέλει ησυχία, μείνε μακριά από τα σκουπίδια. Θες να σωθείς, ελευθερώσου, απάντηση βρες στο ερώτημά σου. Μην ασχολείσαι με κλαμαφωνές, κάτσε καλά κι όλα θα περάσουν. Στο φόβο σου, αν μπορείς βάλε τέλος, είναι σκάτη σου φωνή. Το φόβο άσε και ελεύθερος να σε, την ησυχία σου θες, τον εαυτό σου πια βρες, την ησυχία σου θες, τον εαυτό σου πια βρες. Hey, hey. Hey, hey. Θέλεις να φύγεις για αντιστάσου, όλα αυτά είναι στα μυαλά σου. Ας την ψυχή σου να στα πει όλα, πετάξε, ανοίξε τα φτερά σου. Μην ασχολείσαι με κλαμαφωνές, κάτσε καλά κι όλα θα περάσουν. Θέλει ηρεμία, θέλει ησυχία, μείνε μακριά από τα σκουπίδια. Θες να σωθείς, ελευθερώσου, απάντηση βρες στο ερώτημά σου. Μην ασχολείσαι με κλαμαφωνές, κάτσε καλά κι όλα θα περάσουν. Στο φόβο σου, αν μπορείς βάλε τέλος, είναι σκάτη σου φωνή. Το φόβο άσε και ελεύθερος να σε, την ησυχία σου θες.